Γεια σας. Σας παρουσιάζουμε την τακτική μας εκπομπή της αστυνομίας πόλεων. Προχτές, καθώς κατηφόριζα την Πανεπιστημίου, έπεσα επάνω σε μία διαδήλωση διαφορετική. Μία διαδήλωση ειρηνική, που οι διαδηλωτές συζητούσαν ειρηνικά τα προβλήματά τους με τους αστυνομικούς. Σήμερα έχουμε κοντά μας έναν αστιφύλακα που θα μας πει για τη νέα αυτή συμπεριφορά της αστυνομίας. Καλώς όρισες, Γιώργο. Σε ευχαριστώ που ήρθες για μια φιλική κουβεντούλα. Πες μας, πώς νιώθεις που είσαι κοντά μας? Καλά. Δόξα τω Θεώ, καλά. Θυμάμαι τα παλιά τα χρόνια, εσύ δεν θα θυμάσαι. Οι αστυνομικοί χτυπούσαν, έριχναν τα κρυγόνα, γέμιζαν τις κλούβες με κόσμο. Τώρα γιατί αυτή η ήρεμη αντιμετώπιση των ταραχοποιών? Κοίταξε. Παλιά μην ξεχνάμε πως υπήρχαν καθεστώτα που χρησιμοποιούσαν τις αστυνομικές δυνάμεις καταστολής. Καθεστώτα που επειδή δεν είχαν τη συμπαράταξη όλου του ελληνικού λαού, χρησιμοποιούσαν την αστυνομική δύναμη για να κρατηθούν στην εξουσία. Σήμερα όμως όλα έχουν αλλάξει. Σήμερα είμαστε πάλι όλοι αδέλφια. Διότι εγώ δεν μπορώ να δω τον αντίπαλό μου, τον αναρχικό, και να τον πλακώσω στο ξύλο. Όχι. Αυτό είναι λάθος. Ο μόνος δρόμος που τον πλησιάσω είναι ο τρίτος δρόμος προς το σοσιαλισμό. Για μένα, ακόμα μεγαλύτερη επιτυχία θα ήταν να τον πείσω να καταταγεί στο σώμα. Σε αυτή την μεγάλη οικογένεια. Διότι, για σκεφτείτε, αν όλοι οι νέοι καταταγούν στην αστυνομία, δεν θα έχουμε ούτε κλέφτες, ούτε αναρχικούς, ούτε ναρκωμανείς. Διότι το ένα χέρι θα στρίβει το τσιγαριλίκι, το άλλο χέρι θα το συμφλίβει. Το ένα χέρι θα πάει να κλέψει, το άλλο χέρι θα το συντρίβει. Το ένα χέρι θα πετάει τη μολότοφ, το άλλο χέρι θα τη φέρνει πίσω. Εδώ πίσω η μολότοφ. Η αστυνομία είναι μια αταξική κοινωνία. Είναι μια μεγάλη οικογένεια όπου κάθε μέλος της θα μπορεί να έχει το δικό του περίστροφο, το δικό του γκλόμπ, το δικό του περιπολικό. Σε κάθε 3 μέλη που αποτελούν μια οικογένεια θα αντιστοιχεί και μια κλούβα. Για μένα η λύση είναι μία. Καταταγείτε στην αστυνομία σε αυτήν την μεγάλη οικογένεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιώργο. Και τώρα, φίλοι μας, το πολιτιστικό της αστυνομίας μας ετοίμασε μία έκπληξη που εντάσσεται στα πλαίσια του νέου ρόλου της στην ελληνική πραγματικότητα. Αβάντι, μαέστρο!